Σεβασμιότατοι, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι. Η απόψινή εκδήλωση του Άρτου Ζωής δεν ανήκει σε εκείνες που συνήθως διοργανώνουμε. Δεν θα πραγματευτούμε δηλαδή και δεν θα συζητήσουμε απόψε κάποιο βιβλικό θέμα. Ωστόσο και η απόψινή εκδήλωσή μας διόλου δεν είναι ξένη προς τον βιβλικό χαρακτήρα του Ιδρύματός μας. Εμπνέεται τουναντίον από την καρδιά της βιβλικής παράδοσης, που είναι παντοτινή αντιμέτρηση με τον παγανισμό και τη βία. Ο παγανισμός δεν ταυτίζεται με την αφελή θρησκευτική ειδωλολατρία ή δεν περιορίζεται σε αυτήν. Είναι κάτι πολύ ευρύτερο και επικινδυνότερο. Παγανισμός είναι το ρίζωμα στον τόπο και στην ερικότητα. Παγανισμός είναι η αυτοχθονία, η διάκριση των ανθρώπων σε δικούς μας και ξένους, σε εχθρούς και φίλους. Παγανισμός είναι η λατρεία της γης, η φωνή του αίματος και της φυλής, η έξαρση της φυσικής ρώμης. Παγανισμός είναι η βία. Στον παγανισμό, η βιβλική παράδοση αντιτάσσει την καθολικότητα του ανθρώπινου προσώπου στην απόλυτη κοινότητά του. Το ανθρώπινο πρόσωπο χωρίς κανέναν προσδιορισμό, εθνικό, φιλετικό, θρησκευτικό ή άλλο. Πάνω σε αυτό το γυμνό, δηλαδή ανυπεράσπιστο ανθρώπινο πρόσωπο, είναι γραμμένη, όπως δίδαξε ο Εμμανουήλ Λεβινάς, η εντολή «Ου φωνεύσεις». Ο παγανισμός είναι πάντα παρόν στην ιστορία. Αποτελεί μόνιμο πειρασμό για τη βιβλική συνείδηση και αμέτρητες φορές ο Ισραήλ και οι χριστιανοί ενέδωσαν σε αυτόν τον πειρασμό. Η πιο ακραία και αιματηρή έκφραση της παγανιστικής θεοποίησης της δύναμης στην ιστορία υπήρξε βεβαίως ο ναζισμός του 20ου αιώνα, τον οποίο στήριξαν αλίμονο και εκατομμύρια χριστιανοί. Μια εκδήλωση επομένως εναντίον του παγανισμού είναι κάτι σαν αυτονόητη υποχρέωση του άρτου ζωής. Απόψε όμως δεν θέλουμε να κάνουμε ακριβώς αυτό. Δεν θέλουμε δηλαδή να καταδικάσουμε γενικώς τον παγανισμό και τον ναζισμό. Θέλουμε να μιλήσουμε συγκεκριμένα ως χριστιανοί για τον ναζιστικό παγανισμό που απειλεί την ελληνική κοινωνία σήμερα. Θέλουμε δηλαδή να μιλήσουμε για τη Χρυσή Αυγή. Την εκδήλωση αυτή δεν θα την κάναμε, σας βεβαιώνω, αν ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και η ιεραρχία της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Ελλάδος είχαν καταδικάσει ρητά και ονομαστικά, όχι με μισόλογα και γενικότητες, τη φωνική οργάνωση. Δεν το έκαναν όμως ως τώρα και έτσι δεν μας άφησαν κανένα περιθώριο να μην πραγματοποιήσουμε τούτη την εκδήλωση. Υπάρχει όμως δυστυχώς και πρόσθετος λόγος. Η δημόσια τοποθέτηση υπέρ της Χρυσής Αυγής, λόγο και έργο τριών Μητροπολιτών της Εκκλησίας της Ελλάδος, αλλά και πολύ περισσότερων ιερέων και μοναχών που προτρέπουν τους πιστούς να υποστηρίζουν και να ψηφίσουν τη Χρυσή Αυγή. Οι χριστιανοί πρέπει πάνω από όλους και πρώτα από όλους να δώσουν τη μάχη κατά της Χρυσής Αυγής και να ασκήσουν πίεση στη διοικούσα Εκκλησία να πάρει και αυτή θέση εναντίον μας. Η εκδήλωσή μας αποβλέπει και σε αυτό. Να πιέσουμε τους επισκόπους και την ιεραρχία συνολικά να εκπληρώσουν το καθήκον τους ενώπιον Θεού και ανθρώπων και να βγουν να μιλήσουν εναντίον της ναζιστικής βίας. Η Εκκλησία είναι εκείνη που κατά πρώτο και κύριο λόγο μπορεί στη σημερινή συγκυρία να απονομιμοποιήσει ηθικά και πνευματικά τη Χρυσή Αυγή. Από αυτή την άποψη, η Εκκλησία έχει μπροστά της μια ιστορική ευκαιρία να αναθεωρήσει τις σχέσεις της με την ιστορία και την πολιτική και να επανατοποθετήσει τον εαυτό της μέσα στην κοινωνία. Θέλω να ευχαριστήσω τους ομιλητές για την αγωγή της πρόσκλησής μας. Το σεβασμιότατο Αλεξανδροπόλος κύριο Άνθιμο, τον Σταύρο Γιακάζο, θεολόγο και σύμβουλο του Παιδαγωγικού Ινστιτούτου του πρώην Παιδαγωγικού μας, και τον πατέρα Βασίλειο Θερμό, θεολόγο και ψυχίατρο. Θέλω επίσης να χαιρετήσω την παρουσία ανάμεσά μας ιερέων και ποιμένων της Καθολικής και της Ευαγγελικής Εκκλησίας. Επίσης, ανάμεσά μας βρίσκεται και ο Γενικός Γραμματέας της Γερμάτων του Υπουργείου Παιδείας, κ. Καλατζής, ο οποίος στο τέλος της εκδηλωσής μας θα κάνει μια σύντομη παρέμβαση. Επιτρέψτε μου να σας παρακαλέσω να συμπληρώσετε όσοι δεν το έχετε κάνει μέχρι τώρα σε ένα χαρτάκι που σας δώσαμε τα στοιχεία σας για να επικοινωνούμε μαζί σας.
δεν έχουμε άλλο τρόπο επικοινωνίας. Να προσθέσω τέλος ότι η επόμενη εκδήλωση του Άρθρου Ζωής θα γίνει στις 14-15 Δεκεμβρίου στο Γαλλικό Ινστιτούτο, όπου θα πραγματοποιηθεί το τρίτο μεγάλο ετήσιο συνεδριό μας με θέμα φέτος την ηθική. Συμπληρώνω ότι τα πρακτικά του δεύτερου συνεδρίου, ο Θεός της Βίβλου και ο Θεός των Φιλοσόφων, μόλις κυκλοφόρησαν.